Συνεχίζουμε σε προεκλογικούς ρυθμούς με παρουσίαση υποψηφίων. Έχω κοντά μου εδώ στο στούντιο τον Γιάννη τον Καρμάλη, υποψήφιο βουλευτή με το ΠΑΣΟΚ, Δημοκρατική Συμπαράταξη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κύριε Ανώλυδο, και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Να είστε καλά. Κύριε Καρμάλη, να ξεκινήσω ευθύς αμέσως με το εξής. Επιζητάτε να είστε οι εγγυητές της σταθερότητας, ο καταλήτης της συνεργασίας με την πρόεδρό σας, έτσι όπως την ακούω σε κεντρικές προεκλογικές ομιλίες, να εκφράζει την αισιοδοξία ότι η Δημοκρατική Συμπαράταξη θα είναι τελικά η τρίτη δύναμη, θα αναδειχθεί η τρίτη δύναμη στις εκλογές. Και ερωτώ το εξής, το ΠΑΣΟΚ, γιατί αυτό είναι τέλος πάντων, μπορεί να είναι και Δημοκρατική Αριστερά και κάποιες κινήσεις πολιτών, αλλά το ΠΑΣΟΚ έχει παρελθόν και ξέρετε ο κόσμος δεν ξεχνάει. Μπορεί να συγχωρεί κάποιες φορές, αλλά δεν ξεχνάει. Πώς μπορείτε να πείσετε εσείς και γιατί να πείσετε? Κυρία Νολίδο, πολύ σωστά είπατε ότι το ΠΑΣΟΚ έχει παρελθόν. Έχει ένα παρελθόν που σηματοδότησε την σύγχρονη πορεία της χώρας μας, σηματοδότησε τις μεγάλες αλλαγές που συνέβησαν στη χώρα μας και φυσικά έχει παρόν που τώρα στις κρίσιμες στιγμές, στις στιγμές, κυρία Νολίδου, που μόλις πριν από ένα μήνα ήταν αμφίβολο εάν θα είμαστε ή δεν θα είμαστε, θα ήμασταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που ήταν ένα από τους μεγάλους εθνικούς στόχους που είχαν καθοριστεί από την πλειοψηφία των πολιτών αυτής της χώρας. Το ΠΑΣΟΚ, λοιπόν, έβαλε πλάτη, παρότι βέβαια παλαιότερα, όταν επομιζόμενο μόνο του το βάρος, δεν είχε καμία συμπαράσταση από κανέναν. Αντίθετα, θα έλεγα, κυρία Ανουλίδου, λιδωρούμασταν και υβριζόμασταν, θυμάστε, εκφράσεις όπως Γερμανοτσολιάδες και όλα τα υπόλοιπα ή τους προεπουλακισμούς που δεχόταν τα στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Και αναφέρομαι, βέβαια, στην περίοδο 2010-2011. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Έχει κάνει λάθη. Έχει κάνει όμως και τεράστια αυτοκριτική. Θα έλεγα, κυρία Ανουλίδου, ότι δεν υπάρχει άλλο κόμμα που να έχει κάνει τόσο μεγάλη αυτοκριτική. Είδε να συρρυκνώνεται πάρα πολύ, είδε να του φεύγουν στελέχη, είδε να του φεύγουν ψηφοφόροι. Και φυσικά αναγνώρισε τα λάθη του και πορεύεται με την διόρθωση και με τα συμπεράσματα και με τα διδάγματα, αν θέλετε, τα οποία του προέταξε ο ελληνικός λαός, τα οποία πάντα σέβεται και τα οποία πάντα σπάζεται. Η αλλαγή στην ηγεσία του κόμματος με την Φόφη Γεννηματά, πιστεύετε ότι μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο? Απέδειξε η πρόεδρος μας, η κυρία Γεννηματά, ότι πρώτα-πρώτα, κυρία Νουλίδου, και θα το καταλάβετε καλύτερα εσείς, είναι γυναίκα. Και ξέρετε πολύ καλά ότι οι γυναίκες είναι αυτές οι οποίες μπορούν να δεχθούν πολλά βάρη, μπορούν να συμμαζεύουν, μπορεί να νοικοκυρεύουν, μπορεί να βάζουν στον ίσιο δρόμο τα σπίτια, τις οικογένειες, γιατί όχι και τη χώρα μας. Σαφώς, λοιπόν, θα συμφωνήσω μαζί σας, ήταν καταλυτικός παράγοντας η αλλαγή της ηγεσίας και φυσικά η ανάδειξη της κυρίας Γεννηματά στην θέση της Προέδρου. Για πολλούς, ακόμη και τώρα, επικρατεί η εικόνα, κύριε Κάρμαλη, ότι το ΠΑΣΟΚ ταυτίστηκε με τη Νέα Δημοκρατία, την περίοδο που συγκυβερνούσαν. Θεωρείτε ότι αυτό, επειδή ακούω την πρόεδρό σας, να ασκεί κριτική στη Νέα Δημοκρατία, πώς μπορεί να επηρεάσει τον κόσμο? Βεβαίως ταυτίστηκε. Και βεβαίως σε πολλές περιπτώσεις αποτέλεσε το δεκανίκη. Μην μου πείτε ότι ταυτίστηκε για το καλό της χώρας. Και βεβαίως αυτό ήταν λάθος. Και βεβαίως, κυρία Νουλίδου, αν δεν ταυτιζόταν για το καλό της χώρας, δεν θα είχαμε κυβέρνηση όταν η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και η ΔΗΜΑΡ κάνανε την κυβέρνηση συνεργασίας. Άρα δεν ήταν και αυτή η κίνηση για το καλό της χώρας? Διότι τι επικαλούμαστε και ποιο είναι, φαντάζομαι βέβαια να το συζητήσουμε στην πορεία του διαλόγου μας, ποιο είναι το μεγάλο δίλημα, το μεγάλο πρόταγμα που μπαίνει από αυτές τις εκλογές? Ο καθένας έχει τα δικά του προτάγματα. Βεβαίως. Και μιας που το έφερε η κουβέντα, θέλω να μου πείτε κατά την άποψή σας ποιο είναι το πρόταγμα. Βεβαίως. Το πρόταγμα, λοιπόν, από αυτές τις εκλογές, οι οποίες ειρίζονται εν παρόδο, δεν έπρεπε να γίνουν. Δεν χρειαζόταν. Έχουμε καταντήσει να κάνουμε εκλογές, είναι οι τέταρτες, σας θυμίζω, στη σειρά. Και εσείς, βέβαια, λόγω της ιδιότητάς σας, το ξέρετε πολύ καλύτερα αυτό το πράγμα πιστέψτε. Και το βιώνετε, πολύ σωστά λέτε. Λοιπόν, και ξέρετε ότι αυτές οι εκλογές
και δεν χρειαζόταν να γίνουν και γίνανε για έναν και μόνο λόγο. Για να αποφύγει για ακόμη μία φορά τις ευθύνες τις οποίες έχει ο κύριος Τσίπρας και η πρώτη φορά αριστερά και ο ΣΥΡΙΖΑ και φυσικά η αποφυγή από την ανάληψη των ευθυνών και των βαρών που έχει η διακυβέρνηση αυτής της χώρας. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι θα ήταν το εξίσου αφαιρέγγυο το ΠΑΣΟΚ αν πριν από στις προηγούμενες εκλογές δεν συνεργαζόταν, δεν προέτασε δηλαδή το συμφέρον της χώρας και δεν σχηματιζόταν κυβέρνηση. Από την άλλη όμως, συγγνώμη λίγο, από την άλλη ήταν λάθος το να αποτελεί την ουρά της Νέας Δημοκρατίας και είναι λάθος αυτό το οποίο και εσείς επισημάνατε να ταυτίζεται με κάποιες επιλογές της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά να σας πω και το άλλο, κυρία Ανουλίδου. Η Νέα Δημοκρατία είναι το ιστορικό κόμμα της δεξιάς το οποίο δεν επιδεικνύει κοινωνικές ευαισθησίες. Παραδείγματος χάρη ο κύριος Μητσοτάκης μέχρι πρότινος ήταν ο ένθερμος οπαδός των απολύσεων. Από την άλλη πλευρά ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το κόμμα του ανελαίητου, επιτρέψτε μου τον όρο, κρατισμού. Είναι το κόμμα το οποίο, πραγματικά το λέω συνέχεια αυτές τις μέρες, παθαίνει αλλεργία με οτιδήποτε ιδιωτικό, με οτιδήποτε αφορά την ιδιωτική πρωτοβουλία. Ναι, αλλά και το ΠΑΣΟΚ, αν μου επιτρέπετε, έφερε το μνημόνιο όμως, το πρώτο μνημόνιο. Βεβαίως, έφερε το πρώτο μνημόνιο, διότι παρέλαβε μία διακυβέρνηση όπου είχαμε τεράστια πρωτογενή ελλείμματα. Θα σας θυμίσω ότι το πρώτο πεντάμινο μετά την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας του κ. Καραμαλή, είχαμε το πρώτο πεντάμινο 14 δισεκατομμύρια πρωτογενές έλλειμμα. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι ήταν επιβεβλημένη ανάγκη πάλι για τη σωτηρία της χώρας να πάμε στο πρώτο μνημόνιο. Όμως μιας που το αναφέρετε, θέλω να θυμηθούμε ότι σε εκείνο το πρώτο μνημόνιο είχαμε τους πάντες απέναντι. Είχαμε τον κύριο Σαμαρά, ο οποίος με το Ζάπιο 1, Ζάπιο 2 έλεγε ότι έχει την μαγική συνταγή. Είχαμε τον κύριο Τσίπρα, ο οποίος, αν θέλετε, συνεχιζόμενος... Καλά, ο κύριος Τσίπρας ατάσχιζε τα μνημόνια, τέλος πάντων. Συνεχίζοντας λοιπόν αυτόν τον λαϊκισμό του κύριου Σαμαρά, έλεγε ότι υπάρχει άλλος δρόμος, τον οποίο, κυρία Ανουλίδου, τον λέει και τώρα. Και δυστυχώς τώρα ευαγγελίζεται ένα παράλληλο πρόγραμμα σε ένα παράλληλο σύμπαν. Τότε λοιπόν τους είχαμε όλους απέναντι και ήταν, αν θέλετε, ένα ακόμη λάθος, μιας που θέλετε να σας εξιστορήσω και να σας αναφέρω τα διάφορα λάθη τα οποία έκανε το ΠΑΣΟΚ και τα οποία πλήρωσε. Θέτω και από εκεί και πέρα οι απαντήσεις είναι στη δική σας. Το ξέρω και είναι εύστοχα τα ερωτήματά σας, ανάλογα της αξίας που έχετε και εσείς σαν δημοσιογράφος. Λοιπόν. Για να τελειώσω την κουβέντα μου, είχε λοιπόν, ήταν λάθος τότε του ΠΑΣΟΚ που ανέλαβε μόνο του την ευθύνη να φέρει ένα τόσο μεγάλο βάρος, όπως επίσης τώρα είναι λάθος εάν δεν υπάρξει αυτή η συνεργασία για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να βγάλουμε τη χώρα από τα μεγάλα διέξοδα. Επειδή μας πιέζει και ο χρόνος, κύριε Κάρμαλη, θέλω να έρθουμε και σε κάτι τοπικό. Έχει το δικό του ενδιαφέρον, νομίζω. Είχατε σήμερα συνάντηση με τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Ήσασταν ο επικεφαλής ενός κλιμακίου που επισκέφθηκε τον πρίτανη και συζήτησε έτσι ζητήματα γύρω από την εκπαίδευση, από την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Θέλω να μου πείτε πού εστιάζει η εκπαιδευτική πολιτική του ΠΑΣΟΚ. Θα έλεγα ότι ήμουν επικεφαλής ενός κλιμακίου. Πραγματικά επισκεφθήκαμε τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας και είχαμε μαζί μας, κυρία Ανουλίδου, το παλιό σύμφωνα με τον κύριο Τσίπρα. Με συνόδευαν βέβαια 20χρονοι φοιτητές που σύμφωνα με τον κύριο Τσίπρα είναι το παλιό. Για να έρθουμε όμως, όπως και εγώ επίσης, για να έρθουμε στο ερώτημά σας. Γενικότερα η εκπαίδευση, η παιδεία διέρχεται μια τεράστια κρίση. Και φυσικά λόγω και της ιδιότητάς μου. Ακριβώς, διότι, γι' αυτό εστιάζω και εκεί. Επί 25 χρόνια υπηρετώ στο ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας και τα ξέρω εκ των έσω. Ξέρω πραγματικά τους μεγάλες ελλείψεις τις οποίες έχουμε, τόσο εμείς στο ΤΕΙ, φυσικά αυτό μου μετέφερε σήμερα και ο κύριος Πρίτανης. Όμως, για να το βάλω λίγο γενικά, δεν πρέπει να ξεχνάμε, κυρία Ανουλίδου, τις εξαγγελίες του
απελθόντος Υπουργού Παιδείας του κυρίου Μπαλτά, ο οποίος επίσης συνάδελφος πανεπιστημιακός, ομότιμος βέβαια καθηγητής τώρα, θεωρούσε την αριστεία ρετσινιά. Επίσης, ο κύριος Μπαλτάς θεωρούσε ότι μπορούν να ξαναεπανέρχονται μέσα οι αιώνιοι φοιτητές στα εκπαιδευτικά ιδρύματα, να μην μπορούν να κάνουν ένα σχεδιασμό οι Πριτάνης και οι πρόεδροι των ιδρυμάτων για πόσους πραγματικούς ενεργούς φοιτητές έχουμε, να μην μπορεί να γίνεται ένας σοβαρός σχεδιασμός για το πόσους καθηγητές, πόσα εργαστήρια πρέπει να έχουμε και βέβαια όλα αυτά περιβεβλημένα εύστοχα με τον μανδύα το ότι πρέπει να στηρίξουμε εργαζόμενους φοιτητές. Ποιος είπε το αντίθετο? Εξάλλου, το ΠΑΣΟΚ όταν το 1982 και το 1983, κυρία Νουλίδου, έφερε τους νόμους πλαίσια τόσο για τα πανεπιστήμια όσο και για τα ΤΕΗ, βεβαίως και είχε σαν πρόταγμα και βεβαίως προέβλεπε την ελάφρυνση και την βοήθεια των εργαζόμενων φοιτητών. Είναι άλλο πράγμα αυτό όμως και είναι άλλο πράγμα να δημιουργούμε μέσα στα πανεπιστήμια κομματικούς στρατούς και στρατούς οι οποίοι μπορούν να εξυπηρετούν μόνο ένα συμφέρον, την πολιτική καριέρα κάποιων ανθρώπων. Να ρωτήσω κάτι πολύ σημαντικό, παρακαλώ. Γιατί τίθεται θέμα βιωσιμότητας πλέον, ειδικά του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Έχουμε θέμα με το κτηριακό. Αν δεν υπάρχει όμως πανεπιστήμιο, δεν υπάρχει κτίριο και καταργηθεί, τι να το κάνουμε και το προσωπικό και τους φοιτητές. Νομίζω δεν έχετε αντίρρηση σε αυτό. Όχι καθόλου. Τι μπορεί να γίνει για να προστατευτεί τέλος πάντων το ίδρυμα και το ΤΕΙ συνάμα, που και το ΤΕΙ έχει χάσει τμήματα και είναι πολύ άδικο νομίζω. Κοιτάξτε, κυρία Νουλίδου, πράγματι αυτό μου μετέφερε σήμερα και ο κύριος Πρίτανης, ότι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα τα οποία έχει αυτή τη στιγμή το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας είναι το κτηριακό, το οποίο συνδεόμενο και με τις τεράστιες ανελαστικές δαπάνες τις οποίες έχει για ενίκεια χώρων, για θέρμανση, φωτισμό χώρων, γίνεται πραγματικά ένα εκρηκτικό μείγμα. Εμείς επάνω στο ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας αυτό δεν το αντιμετωπίζουμε το κτηριακό τόσο έντονα. Βέβαια και εμείς έχουμε τα αντίστοιχα προβλήματα. Όμως θα σας θυμίσω, κυρία Νουλίδου, ότι η κρίση δεν ήρθε το 2009, το 2010. Ναι. Στην περιοχή μας ήρθε πιο πριν. Και ήρθε πιο πριν όταν διαφαινόταν η αποεπένδυση η οποία γινόταν στην ΔΕΗ και κυρίως με τα σχέδια, με το σχέδιο Αθηνά, όπως πολύ σωστά αναφέρατε προηγουμένως, είχαμε την έλλειψη ή το έλλειμμα, αν θέλετε, κάποιων φοιτητών. Τώρα θα σας πω τι άλλο πρόβλημα έχουμε. Τώρα, εξαιτίας οικονομικής κρίσης, δυστυχώς πολλά παιδιά δεν έρχονται να σπουδάσουν γιατί δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν οικονομικά στις σπουδές. Ακριβώς. Έτσι. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δούμε να στηρίξουμε τα δύο ιδρύματα, και το ΤΕΙ μας και το Πανεπιστήμιο, διότι πραγματικά αποτελούν τον δεύτερο μετά την ΔΕΗ βασικό πυλώνα ανάπτυξης στην περιοχή μας. Και λίγο πριν κλείσουμε και σας αποδεσμεύσω, ένα τελευταίο μήνυμα, λίγο πριν οι πολίτες φτάσουν στην κάλπη και κληθούν να κάνουν τη σωστή επιλογή. Ποια είναι η σωστή επιλογή, ο καθένας το ξέρει από μόνος του. Σύμφωνα με τον ίδιο τον εαυτό, βεβαίως. Ασφαλώς. Απευθύνομαι μέσω του δελτίου σας σε όλους τους πολίτες και θέλω να τους τονίσω την κρισιμότητα αυτών των εκλογών. Θέλω να, να τους πω ότι εμείς, το ΠΑΣΟΚ και η Δημοκρατική Αριστερά και όπως είπατε και οι άλλες κινήσεις πολιτών, θέλουμε να δημιουργήσουμε τον τρίτο εναλλακτικό πόλο, τον ριζοσπαστικό, τον δημοκρατικό, τον πραγματικά αριστερό πόλο διακυβέρνησης αυτής της χώρας, ο οποίος θα εμπνέει την σταθερότητα που τόσο ανάγκη έχει η χώρα μας αυτές τις στιγμές. Παρένθεση, κύριε Κάρμαλη, συγγνώμη για τη διακοπή, αλλά οι δημοσκοπήσεις αυτή τη στιγμή δεν σας δίνουν αυτή τη δυνατότητα. Σας προβληματίζουν, τις παρακολουθείτε? Βεβαίως τις παρακολουθώ. Κοιτάξτε να δείτε, οι δημοσκοπήσεις, και το ξέρετε επίσης λόγω της δουλειάς σας πολύ καλά εσείς, τις τελευταίες τέσσερις εκλογές έχουν πέσει 7 φορές έξω.
Λοιπόν, αυτό είναι αλήθεια, έτσι. Αλλά δεν πάβει όμως να επηρεάζουν κατά κάποιο τρόπο την ψυχολογία. Θα έλεγα... Κυρίως των πολιτών. Θα έλεγα τόσο οι δημοσκοπήσεις, όσο και το προχθεσινό debate που εστιάστηκε περί στο ύψος, ποιος είναι υψηλότερος και ποιος κοντότερος, πολύ λίγο επηρεάζουν ή πολύ πιο λιγότερο επηρεάζουν τους πολίτες. Θα έλεγα ότι τους πολίτες τους επηρεάζουν, κυρία Ανουλίδου, τα τεράστια προβλήματα, πώς δηλαδή σε λίγες μέρες θα πληρώσουν τον έμφυα που θα τους έρθει, ο οποίος βέβαια θα καταργούνταν πριν ένα χρόνο με το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης, πώς θα πληρώσουν τις τεράστιες φορολογικές υποχρεώσεις, τις οποίες εξήγηλε ο Υπουργός, ο οποίος σήμερα εγγενίασε, όπως είπατε στο δελτίο σας, την έκθεση εδώ των Γκύλων. Άρα λοιπόν νομίζω ότι αυτά είναι τα μεγάλα προβλήματα. Κλείνοντας όμως το ερώτημα που μου βάλατε προηγουμένως, πέφτει στο ΠΑΣΟΚ και στην Δημοκρατική Παράταξη και ένας άλλος μεγάλος ρόλος, κυρία Ανουλίδου. Ποιος είναι αυτός? Πρέπει να είναι το τρίτο κόμμα, πρέπει από την τρίτη θέση να εξωστρακίσει την Χρυσή Αυγή, την ακροδεξιά και ναζιστική Χρυσή Αυγή, γιατί φανταστείτε τι περίγελος θα γίνουμε σε όλο τον κόσμο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση αν μία ναζιστική οργάνωση, ένα ναζιστικό κόμμα περιφέρει την τρίτη εντολή διακυβέρνησης αυτής της χώρας. Μάλιστα. Κύριε Κάρμαλη, να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ και εγώ. Εδώ η ίδια πρόσκληση ισχύει και για εσάς, όπως απίθυνα προηγουμένως τον κύριο Κωνσταντινίδη, την Κυριακή των εκλογών. Εμείς εδώ θα είμαστε σε μια μαραθώνια τηλεοπτική βραδιά και θα χαρώ πολύ να περάσετε κι εσείς κάποια στιγμή από το στούντιο. Με μεγάλη μου χαρά. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ.